εδώ. Σήμερα θα κάνουμε φάρσα νούμερο 2. Εσύ μιλάς. Ναι, γεια σου. Ναι, παραγγείλει θέλει. Άντε όμως. Ναι, γεια σας, μπορώ να παραγγείλω. Ωραία, θέλω 2 πίτες. Με γύρο χοιρινό απ' όλα. Σως μουστάρδα. Όχι, σως, απλή σως. Απλή σως. Ναι. Άλλες 2 με κοτόπουλο καλαμάκι. Τζατζίκι και πατάτες. Ωραία, αυτά. Ορίστε. Ουρανοπόλεως 86. Ουρανοπόλεως 86. 694. «55». Τι κάνεις έτσι? 55. Ακούτε? Να παραγγείλουμε θέλουμε. Εγώ φταίω, ο φίλος μου κάνει βλακίες. 68. 286. Πρώτος. Γιάννης. Γιάννης. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Ευχαριστούμε. Γεια σας είπα. Και το έκλεισα. Λοιπόν, guys, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Δεν ξέρω τώρα. Άμα τα στείλτε τα σουβλάκια γιατί δεν θα Είμαστε να πάνε. Ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε. Να το πείτε κάτω σχόλια να κάνουμε κι άλλο. Αν θέλετε να κάνουμε κάτι άλλο πείτε το και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας παιδιά. Αυτά ήταν. Ελπίζω να σας άρεσε.